Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα είναι ένα διαφορετικό βίντεο. Θα κάνω στον καλύτερο μου φίλο που το λένε Νίκο μία φάρσα. Θα πω ότι πέθανε, βασικά όχι ότι πέθανε, ότι είναι βαριά στο νοσοκομείο ένας άλλος φίλος μας που θα δείτε πως το λένε στη συνέχεια. Κατευθείαν το είδε. Θα του πω ότι πρέπει να σου πω κάτι. Θες πάλι να βγούμε, μου λέει. Όχι ρε. Το πω ο Γιάννης και 3 τελίτσες. Εντάξει, 2 δεν πειράζει. Να του στείλω και ένα έτσι. Πω, θα σοκαριστεί. Θα το πω ότι αυτός για καλά τώρα το ήξερε. Πριν κάτι μέρες είχε πάει ο Γιάννης, ο φίλος μας, είχε πάει και είχε στρωθεί στο νοσοκομείο, αλλά όχι για τίποτα. Απλώς είχε κρυώσει λίγο και... Θυμάσαι πριν κάτι αλλά βγήκε, είναι καλά τώρα, αλλά... Που ήταν νοσοκομείο. Και οι γιατροί του είπαν ότι ένα κρύωμα είναι. Και οι γιατροί του είπαν ότι ένα κρύωμα είναι. Θα μου απαντήσει ρε. Μου λέει ναι, αλλά εγώ νομίζω ότι εκείνη η μέρα μου έκανε prank. Όντως, το είπα εγώ. Μου λέει ναι ρε, σε πίστεψα, δεν ξέρω μήπως λες αλήθεια, είμαι σε δίλημμα. Θα του πω αλήθεια λέω. Να δούμε τι θα μου πει. Πω, με πίστεψε τώρα. Δεν ξέρω, αλλά ξέρω ότι με πίστεψε και ναι. Αλλά όπως είπες, ένα απλό κρύωμα είναι. Ωραία, και εγώ θα του πω ναι. Ναι, έτσι πιστεύαμε.
Θα μου κάνει και αυτόματη διόρθωση. Ήταν κάτι πολύ πιο σοβαρό. Ναι, αποκλείεται μου λέει, δηλαδή τι εννοείς. Είχε καρκίνο στην κοιλιά θα του πω. Εντάξει, κάνω σταυρό μου τώρα γιατί είναι. Και δυστυχώς πάει πολύ καλά το prank μάγκες. Πάρα πολύ καλά πάντως, τέλεια. Ναι, πέθανε σήμερα το πρωί. Στέλνω έτσι και το κλάμα. Φίλε, το έχει πιστέψει, λέω να το σταματήσω εδώ. Όχι, θα το συνεχίσουμε και λίγο. Τι θα κάνουμε τώρα, του λέω. Μου λέει όχι ρε τον Νίκο, γιατί. Δεν το άξιζε, μου λέει, το ξέρω. Καλά, παιδιά, το σταματάω εδώ γιατί εντάξει έχει παρατραβήξει το θέμα. Γιατί δεν έχω και να πω, οπότε ναι. Θα του γράψω. It's a prank bro. Ένα βίντεο για το YouTube. Να μου λέει άμα σε πιάσω. Πες για, καλά, εγώ το πάω όσο το κάνω ακραίο ρε. Το πίστεψες. Πίστεψες. Ακριβώς θα πω για στη ζωή σου. Εντάξει. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο.